Μπαλαρίνα, τέλεια. Στο κρεβάτι, ακόμα πιο ωραία. Αυτό είναι ευθυνικό. Χορό. Έχεις λες μια βασίλισσα από τα κάτσε και δεν της άφηνε μια κατιά. Σαν στο τέλος καπνίδα. Δεν ακούτε. Ο δύο. Στα αυτές τις μουσικές. Και μεταξυδίψε το πολύ σε ένα παλάτι, σε ένα λιβάδι, σε ένα κόσμο χρόνο. Ξέρεις τόσο πολύ σε αυτές τις σχολείες. Κάποιοι κοιμούνται ακόμα. Τους συνεπήρε τόσο πολύ η μουσική που κοιμήθηκαν. Έλα. Σαν χόρευα. Σαν χόρευα. Πολύ ωραία. Έλα. Εγώ έκλεισα τα μάτια μου να ένιωθα ότι τους έβλεπα. Στα μάτια μου. Νομίζω πως είναι ώρα να ακούσουμε και ολόκληρη την ορχήστρα μαζί. Και τα γνωστά και τα έμορφα. Και ακούστε τι θα κάνουμε. Πρέπει να ακούσετε πολύ προσεκτικά για να προλάβουμε να τα κάνουμε όλα από το τέλος. Θα φανταστούμε ότι θα επισκεφτούμε ένα μεγάλο σπίτι. Συγγνώμη. Το σπίτι έχει 4 εβδομάδες.
Το κάθε δωμάτιο ανοίγει με ένα από τα κόκκινα κλειδιά που υπάρχουν εδώ στο πάρκο. Για να μπούμε στο πρώτο δωμάτιο, θα σας πω το πάμε. Θα πάρουμε από όσο βρισκόμαστε στο χώρο από μακριά το κλειδί, δεν χρειάζεται να το βουλήσουμε. Στο πρώτο δωμάτιο λοιπόν, ακούγοντας τη μουσική, θα ακούσουμε την